αυγό Kinder έκπληξη για τον αγαπημένο μου μικρό γατούλη. Έλα εδώ βρε να το φας. Αχ, τι όμορφη έκπληξη. Πάμε να το ανοίξουμε. Wow, όταν ήμουν μικρός τρελαινόμουν για αυγά Kinder έκπληξη. Ω, έχει και παιχνιδάκι. Το έφαγες το αυγουλάκι. Γατουλίνο μου, τι έκπληξη έχει μέσα το κουτί? Έχει παιχνιδάκια. Θα συναρμολογήσω. Τι άλλο παιχνιδάκια. Τι είναι αυτό? Περίεργο φαίνεται. Wow. Α, είναι σαν μικρά κουκλάκια δηλαδή. Ναι, και έχει και ένα φύλλο δυο. Επίσης, ξέρετε ότι όταν ήμουν μικρός δεν καταλάβαινα ότι αυτό εδώ είναι ο κρόκος, υποτίθεται. Α, ναι, σωστά, όντως. Είναι ο κρόκος, υποτίθεται. Γατουλίνο μου, θες να μου δώσεις το άλλο μισό? Εννοείται, αγαπημένη μου γάτα. Μη μου το πετάξεις, δώστε μου. Έλα, φάτο, αγαπημένη μου γάτα, θα σου το ταΐσω εγώ. Ένα αυγουλάκι. Σ' αρέσει? Ναι, Νιαμ, νιαμ. παντονόσιμο αυγό.